Ο θρύλος των Ελ. Διεγραμμένη ιστορία για ευνόητους λόγους. Κάτι ήξερε ο Κίσιγκερ όταν έλεγε ότι αν μάθουν οι Έλληνες την πραγματική τους ιστορία και τον πολιτισμό θα γίνουν μεγάλοι και τρανοί. Και έγιναν για λίγο. Δεν μιλούσαν αρχαία ελληνικά πια. Από τη σύγχρονη ιστορία και γεωγραφία. Μάθαμε στα σχολεία ότι την Αμερική ανακάλυψε ο Λατίνος θαλασσοπόρος και εξερευνητής Χριστόφορος Κολόμβος. Αυτό είναι σωστό, αλλά ισχύει μόνο για τα χρόνια του Μεσαίωνα, δηλαδή για τη μετά Χριστόν εποχή. Ως γνωστόν, ο Χριστόφορος Κολόμβος έφτασε στην Αμερικανική Ήπειρο στη δεκαετία του 1450 μετά Χριστόν και εκτός Ελλάδος οι πέτρες μιλούν ελληνικά. Όμως, χιλιάδες χρόνια π.Χ., σύμφωνα με την παράδοση και όσα αρχαιολογικά ευρήματα, τεκμήρια, σύμβολα, κυμήλια, βιβλία και μνημεία διεσώθησαν και ευρέθησαν σε διάφορα μέρη της γης, στο πλανήτη μας υπήρξε πολιτισμός υψίστης τεχνολογίας και η υπερδύναμη των χρόνων εκείνων ήταν οι πρόγονοί μας Έλληνες, οι γνωστοί στη τότε ανθρωπότητα σαν Ελ, από το Έλληνες και Ελλάς. Οι Ελ είχαν ανακαλύψει την Αμερική και είχαν εγκατασταθεί εκεί με πολιτισμό και τεχνολογία υψίστης σημασίας και τελειότητος. Παραδείγματος χάρη, βιβλία, εικόνες και πίνακες ζωγραφικής. Θα δείτε τον Απόλλωνα να ύπταται καθήμενος επάνω σε ανάκλητρο. Επίσης θα δείτε πλοία που ύπτατο σε περίπτωση φουρτούνας και κακοκαιρίας για να υπερκεράσουν τη μανία των κυμάτων και άλλα πολλά. Αυτό σημαίνει ότι οι Ελ κατήχαν τη τεχνολογία της τεχνοσίας της αντιβαρύτητος. Απόδειξεις της ύπαρξης των Ελ στην Αμερική έχουμε πολλές. Ενδεικτικώς αναφέρω τις κάτωθι περιπτώσεις. Οι πρόγονοί μας Ελ έκτισαν στην Αμερική αρχαία ελληνικά θέατρα που σώζονται σαν μνημεία ερείπια μέχρι τη σήμερα. Δεύτερον, πολλές πόλεις σε όλη την Αμερικανική Ήπειρο έχουν ελληνικά ονόματα. Οι Έλληνες προϋπήρχον των Ιθαγενών ερυθρόδερμων ή συνύπηρξαν. Αυτό η ιστορία δεν το διευκρινίζει. Ευρέθησαν κοσμοδρόμια στην οροσειρά των Άνδεων και στο Περού για διαστημικές πτήσεις που φέρουν αρχαία σύμβολα των Ελ. Τέταρτον, στο Μεξικό ευρέθησαν ελληνικές πυραμίδες με σύμβολα των Ελ, όπως μέανδροι, το κεφαλαίο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου λάμδα, το δελφικό και άλλα μνημεία. Αυτά τα σύμβολα κοσμούσαν τις πυραμίδες και τα παλάτια. Στην Χερσόνησο Ιουκατάν, είσοδο στον κόλπο του Μεξικού, ευρέθησαν αρχαίες ελληνικές πυραμίδες με σύμβολα των Ελ. Έκτο, τα χάλκινα βιβλία που ευρέθησαν στο Θιβέτ και Ινδία είναι γεμάτα από τέτοιες αποκαλύψεις. Ο αρχαίος Έλλην ήρωας Ηρακλής, ένας από τους αρχηγούς των Ελ, ο άλλος ήταν ο Δίας και ο Απόλλωνας, διέβη τα στενά του Γιβραλτάρ. Εξού και οι περίφημες στήλες του Ηρακλέους, μνημείο αθάνατο που σώζεται μέχρι σήμερα. Ο γράφων έχει δει τις μαρμάρινες κολόνες του Ηρακλέους με ναυτικά κιάλια όταν πέρασαν τα στενά του Γιβραλτάρ προς Ατλαντικό και προς Μεσόγειο. Πέρα δόθε, Μινωική Αμερική και Έλληνες 3.500 χρόνια πριν το Χριστόφορο Κολόμβο. Ο Ηρακλής, διασχίζοντας τα στενά του Γιβραλτάρ, μετέβη στην Αμερική υπτάμενος με πλοίο που ύπτατο, αλλά πιθανόν και διαθαλάσσης. Σύμφωνα με τις γραφές, χάλκινα βιβλία, πάπυρους κλπ, την οποία και απίκησε με πλήθος Ελλήνων της εποχής εκείνης. Πολλοί ιστορικοί και άλλοι επιστήμονες
με διάφορες πολυτελείς εκδόσεις αλλά και διαλέξεις σε ανώτατα πνευματικά ιδρύματα και σε τηλεοπτικά κανάλια αναφέρουν τα γεγονότα αυτά της ανακάλυψης και απίκησης της Αμερικανικής Υπήρου από τους Ελ χιλιάδες χρόνια π.Χ. Πιθανολογείται στην εποχή του Δευκαλίωνα. Οι Ελ είναι εκείνοι οι οποίοι έκτισαν όλα αυτά τα ωραία και θαυμαστά τα οποία ανακαλύπτονται σήμερα στην Αμερικανική Ήπειρο. Κατόπιν όλων αυτών, οι σύγχρονοι Αμερικάνοι οφείλουν χάρητα στον ελληνισμό και τους Έλληνες, οι οποίοι τους έδωσαν τον πολιτισμό. Δια όλα αυτά οφείλει η Ουάσιγκτον να αποκαταστήσει την ιστορική αλήθεια, ώστε να απονεμηθούν έστω και αργά τα του Καίσαρος στο Καίσαρι. Η πραγματική ιστορία της ανακάλυψης της Αμερικής. Πρέπει οι σύγχρονοι Αμερικάνοι να σέβονται τον ελληνισμό και όχι να πολεμούν την Ελλάδα στο διεθνές διπλωματικό, οικονομικό και πολιτικό σκηνικό, σε θέματα γεωπολιτικής, γεωστρατηγικής και γεωενεργείας. Ίσως η Αμερικανική Ακαδημία Επιστημών να θελήσει να αποκαταστήσει την ιστορική πραγματικότητα για την πραγματική αλήθεια της ανακάλυψης Αμερικής, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ο τέος Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Χένρι Κίσιγκερ, είπε: «Εάν οι Έλληνες εκμεταλλευτούν την ιστορία τους και τον πολιτισμό τους, τότε θα γίνουν διεθνώς σεβαστοί και θα κερδίσουν σε όλα τα διεθνή μέτωπα τα εθνικά τους δίκαια». Χένρι Κίσιγκερ, ο δολοφόνος του ελληνισμού και όχι μόνο.